Πάμε στο τελευταίο μέρος της σημερινής μας εκπομπής και όπως ήδη σας έχουμε ανακοινώσει, καλεσμένος μας εδώ στο στούντιο του Άξιον, ο κύριος Δημήτρης Στάμου, υποψήφιος δήμαρχος Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων. Κύριε Στάμου, καλημέρα. Καλημέρα κυρία Κασιμάδη, καλημέρα στους τηλεθεατές σας. Που είσαστε κοντά Εγώ μας. σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, οι δημοσιογράφοι έχουν συνηθίσει να κάνουν ερωτήσεις και όχι να δέχονται ερωτήσεις. Και γι' αυτό έχω πει και πάλι σε συναδέλφους ότι βρίσκομαι σε μια περίεργη ακόμη θέση, δεν το έχω συνηθίσει αυτό. Αρκεί όμως να έχουν να πούν κάτι και εσείς στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή έχετε να πείτε πολλά, έτσι. Έτσι λέω και γι' αυτό είμαι εδώ. Είναι πια διαφορετικό το μετερίζει. Πάμε για το Δήμο Λουτρακίου Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων. Και να διευκρινίσω ότι γι' αυτό και τώρα που εγκαταλείπω τη δημοσιογραφία, αφιερώνομαι στην αυτοδιοίκηση, στη διοίκηση, στην πολιτική, αν θέλουν. Κάποιοι, αν και δεν είμαι σε καμία περίπτωση, ούτε θα είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Πάντως το γεγονός και μια παρατήρηση έτσι στο ξεκίνημα της κουβέντας μας, παρά το γεγονός ότι είστε τα τελευταία χρόνια συνεχώς εδώ και με την παρουσία σας μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και θα μπορούσατε λόγω χώρου, εντάξει, θα μπορούσατε να είσαστε πιο συχνός στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το έχετε αποφύγει. Με κατηγορούν χρόνια γι' αυτό, το ότι όπως λέμε είμαι χαμηλών τόνων και δεν επεδίωξα ποτέ τη δημοσιότητα. Άλλωστε και η πορεία μου στα μέσα ενημέρωσης, παρότι ήμουν, όπως λέτε, καθημερινά προβεβλημένος, απέφυγα την όποια άλλη προβολή. Ούτε έκανα αυτοσκοπό την προβολή. Αυτό έχω επιλέξει, αυτός είναι ίσως ο χαρακτήρας μου ή αυτό, αν θέλετε, πιστεύω και έτσι πρέπει να γίνεται δεοντολογικά. Μάλιστα. Λοιπόν, και πάμε τώρα στα δημοτικά. Εδώ με το Λουτράκι έχει ξεκινήσει ένας χορός, έλεγα εγώ, χορός υποψηφίων. Είστε πάρα πολλοί που σέρνετε αυτό το χορό. Τι γίνεται, έχετε ξεπεράσει και εδώ και την Κόρινθο και άλλες μεγαλύτερες πόλεις. Τι έχει συμβεί και όλα αυτά σε συνδυασμό με το γεγονός, όπως λέγαμε και νωρίτερα, ότι δεν διάγει και τις καλύτερες εποχές στο Λουτράκι. Ίσως και αυτό να είναι μια πρόκληση όμως για κάποιους. Τι θέλετε να διαχειριστείτε? Να διαχειριστούμε τη μιζέρια μας. Θα μπορούσα να θέσω αυτό το ερώτημα, γιατί εκεί έχουμε φτάσει. Ολόκληρο το Δήμο, το Λουτράκι, Περαχώρα, τους Αγίους Θεοδόρους. Ας τα πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή του ερωτήματός σας. Δεν ξέρουμε πόσοι θα είναι τελικά υποψήφοι. Έχουν δηλώσει υποψηφιότητες. Καλό είναι αυτό, θετικό από τη μία πλευρά. Που θα βρεθούν, με ρωτάνε, τόσοι υποψήφοι να συγκροτήσουν τους συνδυασμούς. Σας λέω και πάλι, από τη μία πλευρά είναι θετικό το ότι ο κόσμος μπορεί να συμμετάσχει. Θα συμμετάσχει όμως έως το τέλος? Εδώ είναι το θέμα, είναι το ερώτημα. Γίνονται διάφορες διεργασίες. Δεν θέλω να μιλήσω για τους συνυποψηφίους, εγώ θέλω να μιλήσω όμως για την δική μας παράταξη, την Πρωτοβουλία Πολιτών, όπου εδώ και περισσότερο από ένα μήνα μπήκε σε αυτή την, θα έλεγα, διαδικασία την προεκλογική, με πρωτοφανείς, αδιάβλητες, δημοκρατικές και άψογες διεργασίες, ούτως ώστε να καθορίσει και το πρόγραμμα, πολύ περισσότερο να υποδείξει ή να κηρύξει, αν θέλετε, να προκρίνει τον υποψήφιο, τον υποφαινόμενο εν τη αυτή περίπτωση. Πριν πάμε εκεί και ξεκινήσουμε συγκεκριμένα μετά τις πρωτοβουλίες και της δικής σας υποψηφιότητας. Εγώ θα πάω λιγάκι πιο πίσω. Αφού το αφήσατε τα δημοσιογραφικά παπούτσια, όπως λένε, στον πάγκο, δεν την έχω αφήσει. Την ταυτότητα δεν την έχω καταθέσει και πολύ περισσότερο η ιδιότητα αυτή δεν εγκαταλείπεται. Παρόλο που θέλω να διευκρινίσω, και εσείς το ξέρετε πολύ καλά, ότι δεν μπόρεσα να μπερδέψω, θα το πω αυτό, δεν ήθελα σε καμία περίπτωση την πολιτική μου στάση, όσο αυτή είναι πολιτική, αν θέλετε, παρέμβαση στα πράγματα, με τη δημοσιογραφία για λόγους αρχής και δεοντολογίας. Έλεγα κάποτε ότι την ταυτότητά μου την αφήνω στους Αγίους Θεοδόρους πριν. Δεν θα ήθελα να την εμπλέξω σε αυτήν την κατάσταση. Δεν θα ήθελα καμία διαπλοκή δηλαδή. Και το πετύχατε αυτό, το ξεχωρίσατε. Σας ευχαριστώ που το συμπεραίνετε. Και το λέω, το τοποθετούμε δημόσια, γιατί έτσι είναι αυτή η στάση σας. Με τιμάτε που το συμπεραίνετε. Οφείλουμε να λέμε τις αλήθειες, τουλάχιστον που μπορούμε. Πάντα θέλουμε να λέμε τις αλήθειες. Έτσι. Εγώ όμως να σας ρωτήσω ότι το είχατε προδιαγράψει, δηλαδή όταν ξεκινήσατε να θέσετε υποψηφιότητα ως Δημοτικός Σύμβουλος, ότι το επόμενο βήμα θα είναι ο Δήμος ως επικεφαλής? Θα μπορούσε να το θεωρήσει κάποιος και αυτονόητο ότι κάποιος που εμπλέκεται, ναι, είναι ένα βήμα. Είναι ένα βήμα εξέλιξης αυτό το πράγμα. Όχι, δεν έκανα ποτέ τέτοιο πρόγραμμα ή, αν θέλετε, στόχο ή, αν θέλετε,
όνειρο, ναι, πάντα ονειρεύεται κάποιος να προσφέρει με τον καλύτερο τρόπο από οποιαδήποτε θέση. Ναι. Αλλά σε αυτή την περίπτωση δεν στοχεύεις κάπου. Δεν κάνω τέτοια όνειρα, γιατί όπως λένε, όταν κάνουμε όνειρα οι θνητοί, οι θεοί γελάνε. Εντάξει, είναι θεμιτό όμως. Είναι θεμιτό στην πολιτική και η φιλοδοξία, ναι, αν θέλετε. Ναι. Όχι, εγώ νομίζω ότι ορίμασαν οι συνθήκες, αισθάνθηκε αυτή την υποχρέωση αφεαυτού, αλλά και παρακινούμενος από πολλούς συμπολίτες, συνδημότες μας και στους Αγίους Θοδόρους και στο Λουτράκι και σε άλλα μέρη του Δήμου μας. Δεν ξέρω, εκτιμώντας ίσως την συμπεριφορά μου, τη γνώση μου, την διαγωγή μου, την διάθεση, αν θέλετε, προσφοράς, πολύ δε περισσότερο και μια εμπειρία την οποία μπορώ να κεφαλαιοποιήσω στην πορεία και στην εξέλιξη ή, αν θέλετε, στην ανάπτυξη. Σας ρωτάω γιατί από τη στιγμή που ακούστηκε το όνομά σας ότι ενδιαφέρεστε να ηγηθείτε μιας κίνησης, μιας πρωτοβουλίας, ενός συνδυασμού, μέσα στα τόσα σχόλια υπόθηκε ότι ο Στάμου είχε ξεκινήσει την πορεία και ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Σας είπα, ποιος σκοπός αγιάζει τα μέσα. Σας είπα και νωρίτερα όμως ότι εγώ ακολούθησα τελείως διαφορετικές διαδικασίες. Θα ήταν εύκολο σε αυτή την περίπτωση, όπως λέτε ο Στάμου, να βάλει μια ταμπέλα και να λέει είμαι εδώ, να βρει και μια παρέα, τέλος πάντων θα την έβρισκα, έτσι να σχηματίσουμε, να συγκροτήσουμε ένα συνδυασμό με κάποιες αρχές που εμείς θα πρεσβεύαμε ή θα πιστεύαμε. Δεν έκανα αυτό όμως. Είδατε ότι μπήκα μέσα σε διαδικασίες ανακήρυξης του υποψηφίου, οι οποίες δεν προδίκαζαν και το αποτέλεσμα. Θα μπορούσαν να μην είμαι σε αυτή τη θέση και ένας συνυποψήφιός μου να είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Τις ακολούθησα πιστά, δεσμεύτηκα ότι θα τις ακολουθώ συνεχώς. Τι βάρινε για την εκλογή σας? Αυτό δεν ξέρω, θα το πούνε οι εκλέκτορες. Εγώ έκανα μια εισήγηση, με γνωρίζανε, πολύ περισσότερο δεσμεύτηκα για ορισμένες αρχές στην πρωτοβουλία για ένα μη δημαρχοκεντρικό σύστημα, για μια άμεση δημοκρατία, πολύ περισσότερο συμμετοχική διαδικασία στα του Δήμου, στα της διαχείρισης του Δήμου, γιατί όπως έχουμε πει ο αγώνας δεν τελειώνει τις εκλογές. Εδώ έχουμε παρεξηγήσει ορισμένα πράγματα. Ο αγώνας μετά για κάθε δημοτική αρχή αρχίζει το βράδυ των εκλογών ή, αν θέλετε, από όταν αναλάβει την εξουσία. Αυτό ακριβώς. Ποια εξουσία λοιπόν? Αυτή δεν τη θέλουμε σαν εξουσία. Το να άρχει κάποιος του Δήμου, αλλά να συντονίζει, να μπορέσει να εμπνεύσει, να έχει ένα όραμα και οι συνεργάτες και όλοι όσοι συνεισφέρουν, και εδώ εμείς ζητάμε τη συνεισφορά και τη συμμετοχή όλων των δημοτών. Να μην εγκαταλείπουν και να γίνονται πετροβολητές μετά από την επόμενη μέρα. Επειδή όμως το σύστημα, και το ξέρετε κι εσείς πολύ καλά, δεκαετίες τώρα, είναι δημαρχοκεντρικό. Ναι, κυρία Κασιμάτη, όπως ξέρετε τι γίνεται, και συγγνώμη που σας διακόπτω εδώ, τι διαμορφώνουμε νέες ηγεσίες. Είναι καταδικασμένο αυτό το σύστημα. Καταδικάστηκε και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Και εμείς πάμε να το επαναφέρουμε. Όχι, μας ξενίζει και το ρωτάμε και γι' αυτό ίσως σας δικαιολογείτε και τον μπαράζ των ερωτήσεων και των επιθέσεων, έτσι, εντός εισαγωγικών, που δεχτήκατε στη συνέντευξη τύπου, γιατί περισσότερο και εμείς οι δημοσιογράφοι μείναμε σε αυτό το πρώτο σκέλος. Μα πώς θα συνεργαστείτε με την πρωτοβουλία, πώς θα τα βρείτε, γιατί πώς θα κάνετε με την πρωτοβουλία? Έκλεισε τις πόρτες η πρωτοβουλία. Η ιδεολογία υπάρχει. Εδώ γίνεται όμως μία σύγχυση, θα μου επιτρέψετε να διευκρινίσω κάτι. Τι σημαίνει πώς? Ελάτε να το λύσουμε μαζί αυτό το πώς και να δώσουμε μαζί τη λύση. Η πρωτοβουλία είναι ανοιχτή. Δεν έβαλε καμία ταμπέλα. Αυτό λοιπόν είναι θέμα μικροπολιτικής, θα μου επιτρέψετε να πω, κυρία Κασιμάτη. Και ως προς την ιδεολογική ανάλυση που γίνεται, αλλά πολύ περισσότερο και ως προς κάποια, θα μου επιτραπεί να πω, ευτελούς αξίας σχόλια. Δεν τα απαντώ όπως γνωρίζετε και δεν θα τα απαντήσω. Και δεσμεύομαι σε αυτό τουλάχιστον. Εντάξει, δεν ήταν κακοπροαίρετες πολλές οι ερωτήσεις που δεχτήκατε. Όχι για τις ερωτήσεις, δεν μιλάω για τα σχόλια. Δεν μιλάω για τις ερωτήσεις. Ερωτήσεις, είπα στους συναδέλφους μας, κάντε όποια ερώτηση και όσο σκληρή θέλετε. Αν θα το θυμάστε, το παρατήρησα και στην αρχή και στο τέλος. Γι' αυτό είμαι εδώ. Απλά το εγχείρημα ίσως να ξενίζει κάποιους, γιατί ο λαός μας λέει όπου λαλού πολλά κοκόρια αργεί να ξημερώσει. Δεν είναι έτσι όμως σε μια διαδικασία δημοκρατική και πολύ περισσότερο συμμετοχική, έτσι όπως τη θέτουμε. Εμείς κάναμε μια συνέλευση την περασμένη εβδομάδα για το μείζον θέμα της πόλης και του Δήμου, που είναι το καζίνο. Θα κάνουμε άλλες συνελεύσεις. Έχουν οργανωθεί επιτροπές για να συγκροτήσουν και να καταγράψουν τα βασικά προβλήματα ή, αν θέλετε, να δεσμευτούμε για λύσεις ως προς το πρόγραμμά μας, και πάλι όμως με τη συμμετοχή των πολιτών, των δημοτών, των ειδικών και πολύ περισσότερο από τους διάφορους τομείς ανάπτυξης, λειτουργίας ή τις κοινωνικές ομάδες. Δεν είμαστε παντογνώστες.
Οι εκλογές για το δήμαρχο, για το δήμο είναι αυτοδιοικητικές, έχουν να κάνουν με το πρόσωπο, έχουν να κάνουν και με τα τοπικά προβλήματα. Ωστόσο και τα τοπικά προβλήματα τις περισσότερες φορές λύνονται μέσα από πολιτικές. Εκεί τι γίνεται? Τις πολιτικές θα τις βρούμε. Πολιτική βάση υπάρχει. Ασφαλώς και υπάρχει. Και θα δώσουμε αγώνα για αυτή την μάχη. Για να αλλάξουμε ή αν θέλετε να αντιταχθούμε σε επιταγές του καλλικρατικού νόμου που δεσμεύουν την τοπική αυτοδιοίκηση. Αν θέλετε αυτό μακροπολιτικό ή αν θέλετε στην καθημερινότητα για το ίδιο το κράτος το οποίο δεν παρέχει τίποτα στην τοπική αυτοδιοίκηση και απέναντίας ζητάει από την τοπική αυτοδιοίκηση. Εκεί ναι, είναι ιδεολογικό. Δεν μας ενδιαφέρει αν είναι η όποια κυβέρνηση αύριο. Θα μας ενδιαφέρει η στάση του Δήμου απέναντι στην κεντρική εξουσία. Και το γνωρίζετε πολύ καλά ότι μπορεί να λειτουργήσει αυτό. Μην κοροϊδευόμαστε. Πάντως θα πρέπει να είστε όμως και ευτυχείς, γιατί όλες οι κριτικές επικεντρώνονται σε δύο σημεία. Το ένα είναι το ετερόνυμο και η συνύπαρξη μέσα στην πρωτοβουλία, και το δεύτερο, αυτά είναι τα στοιχεία που σας χρεώνουν, και το δεύτερο... Εννοείται το δικό μου ετερόνυμο ή αν θέλετε ή γενικότερα το ότι είναι μια... Όχι, εγώ δεν θα έλεγα ότι είναι απέναντίας, κυρία Κασιμάτη. Δεν είναι μια ετερόκλητη συμμαχία η πρωτοβουλία των δημοτών, έτσι όπως εξελίσσεται. Όχι. Έχει σαφείς στόχους και αν θέλετε και ένα σαφές ιδεολογικό αλλά όχι κομματικό υπόβαθρο. Μάλιστα. Μη μας σπηλώνουν κάποιοι με την κομματική ταυτότητα. Ξέρετε πολύ καλά ότι εγώ τουλάχιστον καθά με αφορά και ως δημοσιογράφος είχα καταθέσει τις κομματικές ταυτότητες. Πολιτική πάντα ασκούσα και τώρα πολύ περισσότερο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι. Το ένα είναι αυτό λοιπόν περί των ετερόνυμων και το άρα δεύτερο... το διευκρινίζουμε και θα πρέπει να το κατανοήσουμε κάποιοι. Γι' αυτό σας δίνω και την ευκαιρία για να το διευκρινίσετε. Βεβαίως και σας ευχαριστώ, θα κουραστούμε να το λέμε, γιατί κάποιοι διακατέχονται με σύνδρομα του παρελθόντος. Θα πρέπει να τα απεμπολίσουμε αυτά τα σύνδρομα του παρελθόντος. Ναι, και πρέπει κάποια στιγμή να κλείσουν και αυτά τα κεφάλαια, γιατί το επόμενο που πρέπει το Λουτράκι και η περιοχή και ο Δήμος σας υποφέρει και θα πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι. Και σε περιόδους κρίσης λοιπόν, εδώ πέρα ενώνουμε τις δυνάμεις, δεν χωρίζουμε. Ακριβώς. Θέλετε να κάνουμε το παράδειγμα της κεντρικής εξουσίας πόσες φορές, ακόμη και τώρα. Ποιος πίστευε ότι θα βρίσκονταν και σας συστεγάζονταν στην κυβέρνηση δύο κόμματα τα οποία όχι μόνο ηγεμόνευσαν στον πολιτικό στίβο, είχαν χωρίσει καφενεία, είχαν χωρίσει οικογένειες και ευθύνονται και για την κατάτια μας. Και ευθύνονται και για την κατάτια. Και έρχονται ως σωτήρες αυτή τη στιγμή. Δεν να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Όχι, όχι. Το ένα λοιπόν είναι αυτό το οποίο μου απαντήσατε, και το δεύτερο ότι και μάλιστα νομίζω ότι ο κύριος Γκιόνης στην ανακοίνωσή του κάπου άφησε μια αιχμή ότι εμείς δεν είμαστε φερτοί. Δεν ξέρω αν εννοούσε εμάς ή εμένα προσωπικά ο κύριος Γκιόνης. Πιστεύω ότι δεν θα το έλεγε και νομίζω δεν έχει κανένα δικαίωμα να το πει. Ως προς τι εμείς να χαρακτηριστούμε ή αν θέλετε να αισθανθούμε φερτοί. Δεν βρίσκω κανένα στοιχείο ή δεν μας αφορά δηλαδή. Τώρα, μήπως εννοείται, γιατί ακούγεται και αυτό και δεν μπορεί να κλείνουμε τα αυτιά μας, σας είπα και σε κακόβουλα σχόλια ή μικρότητες του είδους ότι εγώ δεν ήμουν συνεχώς δημότης ή αν θέλετε κάτοικος Αγίων Θεοδόρων, δεν έμενα δηλαδή τις 7 μέρες την εβδομάδα στους Αγίους Θεοδόρους. Μεγάλωσα εκεί, έφυγα, σπούδασα, ασχολήθηκα. Καλώς ή κακώς στο Λουτράκι, οι Λουτρακιώτες, όσο τουλάχιστον έχω γνωρίσει, έχουν πολύ αυξημένο έτσι, το τοπικιστικό συναίσθημα. Και όχι μόνο στο Λουτράκι, αλλά ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, για παράδειγμα, εδώ στην Κόρινθο λέει: η Κόρινθος δεν μπορεί να βγάλει δήμαρχο από το χιλιομώδη από τα Θήκια, πρέπει να είναι Κορίνθιος. Κάτι ανάλογο, γιατί πολλοί δεν έχουν χωνέψει τον Καλλικράτη ακόμα. Δεν θέλω να το πιστέψω. Ειλικρινά δεν θέλω να το πιστέψω ότι στην εποχή μας με τα τόσα προβλήματα έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις αγκιστρώσεις, υπάρχουν αυτές οι αγκυλώσεις, αυτά τα ταμπού αν θέλετε. Μακάρι να ήμουν κι εγώ γεννημένος ή στο Λουτράκι ή στην Περαχώρα ή στα Ίστμια ή στην Περαχώρα στο Σκήνο ή οπουδήποτε στα Πίσια. Μην ξεχνάτε όμως ότι υπάρχει και μια παράδοση. Λιγότερο από 100 χρόνια πριν είμαστε και πάλι ενωμένοι. Ήταν ο τέος Δήμος Περαχωρητών. Άρα λοιπόν, αν ανατρέξουμε λίγο στην ιστορία, να που μας ενώνει κάτι. Οι ρίζες μας είναι κοινές. Στην προκειμένη περίπτωση θα πρέπει να αποφύγουμε αυτούς τους τοπικισμούς. Το είπα και το διατυμπανίζω. Ενωμένοι θα πρέπει να δούμε τα προβλήματα με τις ιδιαιτερότητες τους σε κάθε τόπο, με τις προτεραιότητες που πρέπει να βάλουμε και πολύ περισσότερο με τις λύσεις τις τοπικές και την αναλογικότητα που πρέπει να δοθεί. Έτσι. Με τη βαρύτητα που πρέπει να δοθεί. Μιλάμε για έναν Δήμο. Ένας Δήμος. Ξέρετε πότε θα το καταλάβουμε αυτό και θα το κατανοήσουν
Εγώ πιστεύω ότι η πλειοψηφία των συνδημοτών μας το έχει κατανοήσει. Κάποιοι ακόμη αγκυλωμένοι στο παρελθόν δεν θέλουν, ή για μικροσυμφέροντα ή για μικροπολιτική το προβάλλουν αυτό, αν θέλετε, ως επιχείρημα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Παντού συνυπάρχουν άνθρωποι και από, αν θέλετε, ετερόκλητες γεωγραφικές μονάδες. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Δεν μπορούν να αναπτυχθούν μαζί? Δεν μπορούν να δουν το μέλλον? Εδώ ένα στοιχείο είναι ότι όλοι βλέπουμε το παρελθόν. Δεν θα δούμε το παρελθόν, λοιπόν. Εγώ το είπα από την πρώτη στιγμή. Όχι στους τοπικισμούς. Ενώνουμε, δεν χωρίζουμε. Θα δούμε πολύ περισσότερο με εξωστρέφεια. Γιατί εδώ το βλέπουμε και με εσωστρέφεια πάλι. Και μάλιστα πολύ δε περισσότερο σε τοπικό επίπεδο. Όχι, εξωστρέφεια στο Δήμο. Ένας Δήμος που αυτή τη στιγμή είναι περιχαρακωμένος, κυρία Κασιμάτη. Ναι. Με ένα μοντέλο, θα έλεγα, παλαιολιθικό στην ανάπτυξή του. Δεν υπάρχει. Αυτό πρέπει να δούμε. Και γι' αυτό... Και ένας, θα μου επιτρέψετε να συμπληρώσω κάτι. Αυτοί που το ισχυρίζονται ως επιχείρημα αυτό, είναι, σας είπα, αγκυλωμένοι σε ένα μοντέλο διοίκησης του παρελθόντος. Πώς θέλουμε το δήμαρχο, πώς θέλουμε τη δημοτική αρχή. Εμείς θέλουμε διαφορετικά το δήμαρχο αυτή τη φορά. Μην δήμαρχο κεντρικό, όπως σας είπα, αλλά ο δήμαρχος να κάνει μακροπολιτική και μακροοικονομία. Εντάξει, και τα επιχειρήματα πρέπει να είναι άλλα. Μα υπάρχουν αντιδήμαρχοι στη διοίκηση, υπάρχουν υπηρεσίες των δήμων. Αυτό πρέπει να ενισχύσουμε, τις υπηρεσίες να εξυπηρετείται ο πολίτης. Οι υπηρεσίες να δίνουν κάτι το καινούριο, αν θέλετε, και ως επεξεργασία προγραμμάτων. Πολύ δε περισσότερο. Γιατί, θα μου επιτρέψετε, δράτω με τις ευκαιρίες αυτές, ο Δήμαρχος να ασχολείται με τα μικροπροβληματάκια που θα αναλωθεί από τους Αγίους Θεοδόρους, προσέξτε, από τα όρια της Κινέτας μέχρι την Κυραβρύση, από την Ποσειδονία, το Λουτράκι, την Περαχώρα. Πότε θα προλαβαίνει να δει τις λάμπες που ανάβουν? Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να πάμε σε αυτή την απέτηση από τον Δήμαρχο ή από τους αντουδημάρχους, αν θέλετε. Θα έχουμε άλλες απαιτήσεις. Θα υπάρξει ο συνήγορος του Δημότη και της επιχείρησης, που δεν έχει θεσπιστεί στο Δήμο μας, εντάξει, να κάνουν όλοι τα παράπονά τους. Να ένα σύστημα διαφορετικό αποκεντρωμένης διοίκησης. Και να ασχολείται ο Δήμαρχος με τα πιο σοβαρά. Ασφαλώς. Ασφαλώς. Αυτό είναι που είπατε προχθές στη συνέντευξη τύπου, μιλήσατε για ένα μέτωπο δημοτικής αναγέννησης και την ανάγκη αλλαγής νοοτροπίας. Φυσικά. Αυτό υπερασπίζομαι, αυτό οραματίζομαι. Ένα μέτωπο, πραγματικά το μέτωπο τι σημαίνει για μένα? Να δημιουργήσουμε αυτό το μέτωπο αντίστασης και συλλογικότητας στο Δήμο, δημοτικής, όλου του Δήμου, εντάξει, και αναγέννησης. Να αναγεννηθεί. Αυτή η πραγματικά δηλαδή η τάση, αν θέλετε, η έμπνευση αναγέννησης. Να μην έχουμε στο Λουτράκι, για παράδειγμα, ένα καζινοκεντρικό μοντέλο λειτουργίας της οικονομίας. Να αναγεννηθεί και πάλι τα νερά, να τα προβάλλουμε, να τα εκμεταλλευτούμε αυτά που μας έδωσε η φύση, τα γεράνια, τις παραλίες, στους Αγίους Θεοδόρους. Θα πρέπει να είναι και πιο ξεκάθαρες οι θέσεις για ένα από τα θέματα και τα προβλήματα. Τα καυτά μεγάλα θέματα τα επεξεργαζόμαστε σε αυτή την περίοδο, αυτές τις μέρες για αυτή την περίοδο, ασφαλώς με τις επιτροπές που έχουν συγκροτηθεί από τις συνελεύσεις, με ειδικευμένους, και θα δημοσιοποιούνται και θα κοινοποιούνται και θα τα επικοινωνήσουμε με τον καλύτερο τρόπο, εφόσον παράλληλα κάνουμε συναντήσεις. Σήμερα το απόγευμα είναι μια συνάντηση, νομίζω, ο Ξένιος Ζεύς με τον Σύλλογο Επιστημισμού στο Λουτράκι. Με όλους τους συλλόγους, με όλους τους φορείς, για να όχι μόνο συζητήσουμε, αλλά να κατανοήσουμε περισσότερα και να τους έχουμε συμμέτοχους σε αυτή τη διαδικασία. Φαντάζομαι όμως ότι όλα αυτά θα πρέπει να γίνουν μέσα σε έναν εύλογο σύντομα, σας είπα, με τα πόδια μας. Και μόνο το γεγονός ότι έλεγες Λουτράκι και έλεγε άλλος Καζίνο, για μένα δεν είναι σωστό. Για μια πόλη όπως το Λουτράκι, για ένα Δήμο όπως του Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων. Τι δεν πήγε καλά με το Καζίνο τα Πολλά δεν έχουν πάει καλά. Πολλά δεν έχουν πάει καλά και στην διαχείρισή του. Καταγγέλλονται συνεχώς από τους πρώην δημάρχους. Και φτάσαμε σε αυτό το σημείο τώρα, λόγω και της κρίσης, να επικρέμαται η απειλή, κλείνει δεν κλείνει,
όπως τους είχα πει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, με το πιστόλι στον κρόταφο, να οδηγηθούμε στη μετατροπή της κοινοπραξίας σε ανώνυμη εταιρεία. Λες και δεν υπάρχουν άλλα μοντέλα, κανένας δεν διαχειρίστηκε διαφορετικά αυτή την υπόθεση. Μου δίνετε την ευκαιρία, κυρία Κασιμάτη, να πω ότι ένα χρόνο πριν και περισσότερο είχαμε καταθέσει και στο Δημοτικό Συμβούλιο άποψη να προηγηθούμε εμείς των εξελίξεων ως Δήμος με έναν σύμβουλο διεθνούς κύρους όσον αφορά την εξέλιξη αυτή, γιατί την έβλεπα και τους την είχα επισημάνει πολλές φορές. Υπήρχαν οι πληροφορίες και για το καζίνο της Πάρνηθας και του Ελληνικού και για άλλες, τέλος πάντων, άλλα στοιχεία που μπορώ να πω στόχευαν είτε στη μείωση, είτε στην απαξίωση, είτε ακόμα ομιγέννητο και στο κλείσιμο του καζίνου. Και το είπα και στο διαχειριστή αυτό προχθές, ως ερώτημα. Εάν μεταφερθεί η Πάρνηθα ή το ελληνικό, στο ελληνικό δημιουργηθεί καζίνο, μήπως όλα αυτά είναι πρόφαση και είναι μια απειλή και είναι ένας εκβιασμός, ώστε να το κλείσετε και να φύγετε. Αυτό που λένε είναι. Και εμείς, συγγνώμη να σας πω ότι είπαμε, η θέση μας ήταν σαφής, ότι ναι, μεν ακούμε, πληροφορούμεθα όλες τις λεπτομέρειες για την εξέλιξη αλλά και για την τωρινή κατάσταση της εταιρείας. Είμαστε κάθετοι στο ότι δεν μπορεί να προχωρήσει καμία διαπραγμάτευση, τουλάχιστον μέχρι την 1η Σεπτεμβρίου, γιατί δεν έχουμε κανένα δικαίωμα αυτή τη στιγμή να προδιαγράψουμε εμείς τις τύχες, γιατί δεν ξέρουμε αν θα είμαστε αύριο από την ψήφο των δημοτών μας. Ναι. Αυτό που έχουν χρεώσει σε πολλούς δημάρχους που έχουν περάσει από το Δημαρχείο του Λουτρακίου είναι ότι δεν είχαν καταφέρει να υψώσουν το ανάστημά τους έναντι του καζίνο. Κάτι ανάλογο με αυτό που χρεώνουν στην κυβέρνηση έναντι της Τρόικα ή είναι ανάλογο. Αν θέλετε ανάλογο ή δεν ξέρω και πώς να το πούμε. Ναι. Γιατί εδώ τώρα η Τρόικα αντιμετωπίζει μια κρίση. Εμείς είχαμε όμως στην εποχή της ευμάρειας, έτσι, όπου πακτολός χρημάτων παντού. Μην το δεν το ξεπερνάμε ξεπερνάμε και πολύ περισσότερο μην το ξεχνούμε. Αυτό. Αυτή ήταν λοιπόν και η αιτία, αν θέλετε. Το ότι δεν έγινε από την αρχή αυτός ο επιβαλλόμενος έλεγχος και η συμμετοχή. Ναι. Αφιδώς ήταν, σας λέω, ο καιρός των παχαίων αγελάδων. Τώρα δεν υπάρχει γάλα. Ναι. Τι κάνουμε? Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Μα αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα λοιπόν. Θα δούμε τις ευθύνες, πώς φτάσαμε. Αλλά το ζητούμενο είναι τι θα γίνει, τι κάνουμε. Γιατί εδώ έχουμε και μια νοοτροπία παρενθεντολογικής ανάλυσης και καταγγελιών. Και συνεχώς και τους πρώην δημάρχους το ίδιο γίνεται. Ναι, της πρωτοβουλίας ποια είναι σχετικά? Σας είπα, καταθέσαμε συγκεκριμένη πρόταση ότι πρώτον πρέπει να υπάρξει πληροφόρηση και ενδελεχής ανάλυση όλων των στοιχείων. Το κυριότερο όμως ότι και η Δημοτική Αρχή, δηλαδή η τουριστική, το Διοικητικό Συμβούλιο της Τουριστικής ΑΕ του Λουτρακίου που το διαχειρίζεται, που είναι η εταιρεία, και οι κοινοπρακτούντες εταίροι μας πρέπει να κατανοήσουν, και αυτό το μεταβίβασα, σας λέω, και στην ενημέρωση που έγινε, ότι αυτή την περίοδο πρέπει να διακοπεί η όποια εξέλιξη, το όποιο εγχείρημα μετατροπής πρώτα απ' όλα. Είμαστε εκ προημίου αντίθετοι στην. Να σταματήσει τώρα. Προσέξτε, είμαστε εκ προημίου αντίθετοι στη μετατροπή. Έχουμε μια κοινοπραξία. Υπάρχει ένα κοινοπρακτικό το οποίο εμείς δεν θα το καταστρατηγήσουμε. Ο κύριος Ρεμαντάς προχτές το έχει καταστρατηγήσει και μάλιστα ήταν ένα άλλο σημείο το οποίο του είπα ότι το καταστρατηγείται αυθαίρετα και εκβιαστικά. Μη αποδίδοντας τον φόρο παραπληκτικών και πολύ περισσότερο αυτό, αλλά πολύ και το εγγυημένο κεφάλαιο. Δηλαδή, και έχει κάνει 2 αγωγές. Και λέω αυτές είναι εκβιαστικές, θα πρέπει να τις αποσύρετε. Το ζητούμενο είναι να τα βάλει κάποιος με το καζίνο, κύριε Στάμου. Κοιτάξτε να δείτε, δεν τα βάζει κανείς με το καζίνο. Βάζει τα πράγματα, θα μου επιτρέψετε, στη θέση τους. Υπάρχουν σαφέστατες και προσδιορισμένες νομικές, αν θέλετε, διεκδικήσεις από όλες τις πλευρές. Αυτά θα τα βάλουμε στη θέση τους λοιπόν. Και δεν θα κάνουμε μικροπολιτική. Ποιος το κράτησε ανοιχτό, αν το κράτησε ανοιχτό, ποιος θα το κλείνε, δεν θα το κλείνε. Και ο κύριος Ρεμαντάς που λέει: εγώ θα το κρατήσω. Χρησιμοποίησε πολλές φορές το εγώ και το παρενέβη δεικτικότατα και το είπα εμείς. Γιατί είμαστε εμείς όλοι. Κοινοπρακτούντες εταίροι. Και αυτό θα το δούμε απλά όλοι. Δεν έχει λειτουργήσει. Και θα το δούμε στη διάστασή του αυτό το θέμα, κυρία Κασιμάτη. Στην πραγματική του διάσταση αυτό το θέμα. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι ντροπιαστικό για το Λουτράκι. Ό,τι θέλετε σας επιτρέπω. Ντροπιαστικό για το Λουτράκι
την Λουτρόπολη που καμαρώναμε κι εμείς ως Κορίνθη εδώ και την είχαμε ως κόσμημα και τη βγάζαμε πάντα. Έχουμε το Λουτράκι. Όχι μόνο ως Κορίνθη. Το Σαντροπέ λέγαμε. Έτσι. Έτσι. Άλλοι το λέγανε Μονακό. Μονακό, ναι. Τέλος πάντων, τα θέρετρα. Από τις πρώτες Λουτροπόλεις. Έτσι. Και τώρα δεν έχει νερό, έτσι. Συνώνυμο των Λουτροπόλεων. Ναι, και δεν έχει δεν έχει στην αγορά το φυσικό μεταλλικό νερό, ναι. Επιτραπέζιο. Ναι, πώς το βλέπετε εσείς αυτό? Είναι ντροπιαστικό. Ας τα αφήσουμε γιατί είναι προσβλητικό αυτό ακριβώς. Γίνονται εκδηλώσεις στο Λουτράκι ή στο Δημοτικό Συμβούλιο και βλέπουμε, ας πούμε, νερά από άλλες περιοχές. Έλεος, το είχα καταγγείλει. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα έχουν μείνει πίσω. Είναι κατάντια, θα μου επιτρέψετε να πω, για το Λουτράκι. Δεν μιλάω. Δεν μιλάτε. Αυτά θέλουμε να αλλάξουμε. Ναι, ΣΠΑ. Τι γίνεται με τα ΣΠΑ? Έχουμε τον κύριο Βλάχο που βγαίνει από την πλευρά του. Και δίνει και συνεντεύξεις. Και λέει και συγκεκριμένα και πράγματα. Είχαμε τον Δήμαρχο να απολογείται αυτό ακριβώς, ή τέλος πάντων σε καταγγελίες, ή εν πάση περιπτώσει να έχει εκτραπεί η συζήτηση στο πώς διαχειριστήκαμε, αν χρωστάμε, πώς τα χρωστάμε, τι έχει γίνει με τους λογαριασμούς κλπ. Και δεν μιλήσαμε ποτέ για την προβολή, για την ανάπτυξη αυτού του μεγάλου έργου. Βέβαια. Που θα πρέπει να ήταν και αυτό να αποτελούσε, όπως και το φυσικό μεταλλικό νερό, το brand name του Λουτρακίου. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, βεβαίως. Και έτσι υπάρχει. Είναι. Όχι, αυτή τη στιγμή λοιπόν λειτουργεί με παθητικό. Κάθε χρόνο δεν ξέρω, δεν έχουμε τα ακριβή στοιχεία και για να μην είμαι αυθαίρετος από 700-800 χιλιάδες το χρόνο. Τι έχει γίνει δηλαδή? Τι μπορεί να γίνει? Τι έχει γίνει, αυτό σας λέω. Τι έχει γίνει? Εγκλήματα πρέπει να έχουν γίνει εκεί. Δεν το λέω εγώ αυτό, το γιατί λέω, δεν το λέτε εσείς. Θα θεωρηθεί ότι αυθαίρετα ή αν θέλετε και επικριτικά λόγω του προεκλογικού αγώνα καταγγέλλω. Όχι, θα είμαστε συγκεκριμένοι, σας είπα, και στις θέσεις μας και στα στοιχεία μας. Και εγώ είμαι πολύ συγκεκριμένος, αν θέλετε, και το έχω αποδείξει και στο Δημοτικό Συμβούλιο όλα αυτά τα χρόνια. Χθες είχατε μια ακόμα συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Θορυβόδη, άλλη μια φορά, θα μου επιτρέψετε να πω, υποβάθμιση του πολιτικού λόγου και της πολιτικής αντιπαράθεσης. Ένας Δήμος βουλιάζει και καθόμαστε και καταναλώνουμε το χρόνο μας εκτός. Αναλώθηκαν και οι αντιδήμαρχοι και ο Δήμαρχος σε μια κατάθεση γνωστών στοιχείων από το 2006, από το 2007, από το πώς έγιναν οι μελέτες. Και εκεί διερωτάται κανείς, μελέτη για το αύριο έχετε να συζητήσουμε? Αυτό εγώ θέτω πολύ απλά. Θέλετε να διαγράψουμε, θα σας είπα, θα ζητηθούν και ευθύνες. Θα πρέπει. Θέλετε να διαγράψουμε όμως το παρελθόν? Μελέτη για το αύριο κατατέθηκε? Καμία. Μελέτη για το και αύριο. Σας είπα εχθές, θορυβόδη, μέχρι και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου το εγκατέλειψε και έφυγε. Δηλαδή αυτά δεν γίνονται. Αυτά είναι πρωτοφανή στην πολιτική και πολύ περισσότερο στην αυτοδιοίκηση. Ο τελευταίος να κλείσει την πόρτα. Δεν ξέρω, όχι. Το εγκατέλειψε με την έννοια δηλαδή ότι δεν άντεξε όλη αυτή την ένταση κλπ. Δεν τα κατανοώ εγώ αυτά τα πράγματα. Και σε ένα μείζον θέμα που αφορούσε και μια κοινωνική ομάδα, τους πρώην εργαζόμενους ή τους εργαζόμενους που έχουν επίσκεψη, αν θέλετε περισσότεροι, γιατί δεν έχουν απολυθεί κιόλας, της ΔΚΕΠΑΘ και τα χρήματα που τους έβγαλε ο διαχειριστής και πρέπει να τους καταβληθούν. Χρήματα δεν έχει φυσικά ο Δήμος. Στο Λουτράκι Περαχώρα, στο Αγίου Θεοδόρους, εκτός από τα γενικότερα προβλήματα που αγγίζουν τους περισσότερους δήμους, κυκλοφοριακό, καθαριότητες κλπ. Αυτά είναι παρανυχίδες, θα μου επιτρέψετε να πω, μπροστά στα μεγάλα θέματα που έχει το Λουτράκι. Βεβαίως. Γιατί αυτά που είπατε, κυρία Κασιμάκη, προσέξτε, αυτά είναι τα αυτονόητα, στη διαχείριση ενός Δήμου. Τι να συζητάμε δηλαδή ακόμη? Το 2014 θα συζητάμε δηλαδή αν θα πρέπει να αλλάξουν οι λάμπες φωτισμού. Καλά, βέβαια. Αυτό είναι αυτονόητο. Αν θα πρέπει να προωθήσουμε ένα σχέδιο αποκομιδής των σκουπιδιών διαφορετικό, τους το έχω καταθέσει και στην συζήτηση επευκαιρία του κανονισμού καθαριότητος, λέγοντας ότι θα πρέπει να το δούμε ως τουριστικό δήμο. Να πάρουμε πρότυπα και από το εξωτερικό πώς γίνεται η αποκομιδή των σκουπιδιών. Αυτό δεν έχει γίνει. Αυτό σας λέω. Έχουμε κολλήσει στο παρελθόν. Αυτό εμένα, αν θέλετε, με φοβίζει από το ένα μέρος, αλλά με δελεάζει ώστε να έχω ένα διαφορετικό όραμα για το αύριο. Μάλιστα. Εμείς θα περιμένουμε από την πλευρά τη δική σας και της πρωτοβουλίας, κύριε Στάμου, συγκεκριμένα πια το πρόγραμμά σας με συγκεκριμένες προτάσεις στα μεγάλα θέματα, στις πληγές και στα αγκάθια του Λουτρακίου, της Περαχώρας και των Αγίων Θεοδόρων.
καζίνο, σπα, προαστιακός, νερό και γενικότερα το πακέτο που έχει να κάνει με την τουριστική ανάπτυξη. Τα καταγράψατε και εν κατακλείδη είπατε αυτό ακριβώς. Θα χρησιμοποιήσω ως επίλογο αυτό, κυρία Κασιμάτη, αν κλείνουμε τη συζήτηση. Γιατί τώρα αυτό μιλάμε για τουριστική υποβάθμιση του Λουτρακίου, έτσι, για μαρασμό του Λουτρακίου και δεν τον Να σας πω ότι ντρέπομαι που τα ακούω, και όχι μόνο του Λουτρακίου, ολόκληρης της περιοχής και των Αγίων Θοδόρων και της Περαχώρας και της Βουλιαγμένης. Έχουμε να επιδείξουμε τα γεράνια, τα πίσια, έχουμε να επιδείξουμε τα ίσθμια, έχουμε να επιδείξουμε πάρα πολλά από αυτά που μας πρίκησε η φύση και η ζωή. Μάλιστα. Πότε περιμένουμε τώρα από την πλευρά του συνδυασμού σας κάποια επίσημη εκδήλωση, ανακοινώσεις? Συνεχώς θα γίνονται οι εκδηλώσεις και συνεχώς, όπως σας είπα, έχουμε προγραμματίσει. Ψηφοδέλτια, όλα αυτά. Ψηφοδέλτια, εντάξει, αργούμε ακόμα μέχρι την κατάθεσή τους. Ναι. Θα έχουμε χρόνο να τα επεξεργαστούμε, να τα πολύ περισσότερο να τα εγκρίνουμε, γιατί έχουμε και αυτή τη διαδικασία εμείς στην Γενική μας Συνέλευση από τους μετέχοντες στην πρωτοβουλία. Σε αυτή την απλά κίνηση... θα πρέπει να έχετε και λίγο γρήγορο βήμα όμως, έτσι, να μην καθυστερείτε πάνω σε αυτά. Δουλεύουμε εντατικά. Να μην φτάσουμε στο σημείο να λέμε αλλά ότι πολύ θα έλεγα συνετά και πολύ περισσότερο με άλλες αρχές, με άλλες, θα μου επιτρέψετε να πω, αξίες και επικοινωνιακά, αλλά πολύ περισσότερο και ουσιαστικά, για να δώσουμε ένα άλλο νόημα σε αυτό το προεκλογικό αγώνα ή γενικότερα στην συμμετοχική διαδικασία των αυτοδιοικητικών εκλογών. Και κάτι τελευταίο, κύριε Στάμου, αυτοί που έχουν διαχειριστεί μέχρι σήμερα εξουσία στη Δημοτική Αρχή του Λουτρακίου δικαιούνται να μιλούν? Ο καθένας έχει δικαίωμα. Αυτό θυμίζεται τον συγχωρεμένο τον Κουτσόγεργα που έχει πει κάποτε δεν δικαιούστε να ομιλείτε. Όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο καθένας έχει δικαίωμα να ομιλεί και να κρίνεται. Κρινόμεθα όλοι. Ναι. Τώρα, εάν επιστρέψουμε, αν αυτό εννοείται, στο βαθύ παρελθόν ή αν θέλετε και στο πρόσφατο, με προτρέπετε να σας πω μια δική μου θέση πολύ επιγραμματικά, ότι οι θητείες, ιδιαίτερα στην αυτοδιοίκηση αλλά και γενικότερα στην πολιτική, έχουν συγκεκριμένο αριθμό. Μάλιστα. Και μάλιστα είναι, σας είπα, συγκεκριμένο αριθμό στους συγκεκριμένους θόκους. Από εκεί και πέρα, κατά τη γνώμη μου, αρχίζει η αλωτρίωση σε κάθε επίπεδο. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Και με αυτή την αρχή εγώ πορεύομαι, την οποία έχω καταγράψει και έχω και δημοσιεύσει. Με ημερομηνία λήξης. Με ημερομηνία λήξης. Αυτό ακριβώς. Παρέχουμε ανιδιοτελή υπηρεσία. Παρέχουμε, το τονίζω, ανιδιοτελή υπηρεσία στο Δήμο, στην πολιτεία. Έχουμε συνηθίσει, βλέπετε ποια είναι η αντίληψη, κυρία Κασιμάτη, έχουμε συνηθίσει στους επαγγελματίες πολιτικούς. Σας άκουγα και προηγουμένως στη συζήτηση που είχατε με τον υποψήφιο, τον κύριο Λιάπη, στο συνδυασμό του κύριου Νανόπουλου στην Γκόρινθο, να λέτε για τους νέους στην πολιτική. Βεβαίως, νέοι στην πολιτική, αλλά όχι να μπουν νέοι και να βγουν γέροι. Να μπουν νέοι, να προσφέρουν και να συνταξιοδοτούνται. Όχι, σε καμιά περίπτωση. Γι' αυτό και εγώ ήμουν πάντα υπέρ της άποψης ότι δεν πρέπει να συνταξιοδοτούνται από το κράτος, από τους δήμους ή οτιδήποτε, όσοι διετέλεσαν σε αξιώματα. Όχι, από το επάγγελμά τους. Θα φεύγουν από το επάγγελμα, θα κρατούν τις ασφαλιστικές τους εισφορές και θα συνταξιοδοτούνται από το φορέα συνταξιοδότησης στον οποίο υπηρέτησαν. Την τοπική ή την κεντρική εξουσία την ασκούμε ως προσφορά. Και επειδή πραγματικά με έχουν προκαλέσει, θα το πω, γιατί θα μπορεί να ρωτήσει κάποιος, και εσύ τι έκανες? Θα σας πω λοιπόν, επειδή πρέπει να λέγονται και όχι να προβάλλομαι με αυτό που λέω. Πιστέψτε με, έκανα κάτι πρωτοφανές. Ήμουνα ο πρώτος δημοτικός σύμβουλος, και δεν ξέρω αν, όχι μόνο εδώ στην περιοχή, αλλά γενικότερα, και το γνωρίζω αυτό, που αποποιήθηκα την αποζημίωση των συμβουλίων και των επιτροπών. Και είπα μάλιστα να την δίνω στο κοινωνικό ταμείο. Χαλάτε την πιάτσα, κύριε Στάμ. Έτσι μου είπανε λοιπόν και κάποιοι συνάδελφοι. Δεν είναι κρίμα να το ακούσει αυτό, κυρία Κασιμάτη? Για τις επόμενες θητείες. Μετά από λίγες μέρες λοιπόν έγινε αυτό και στη Βουλή. Και τότε είπανε, α, ναι, μπράβο, γιατί τα παίρνουν οι βουλευτές στις επιτροπές? Εμείς γιατί τα παίρνουμε στις επιτροπές του Δήμου? Δεν ήταν ευκαταφρόνητο το ποσό. Μετά κόπηκε δια νόμου φυσικά από το 2013 και ύστερα. Καλά, όταν κάποιος το δουλεύει όμως και αξίζει
να αμοιφθεί και πάλι δεν τα ισοπεδώνουμε. Αν την υδρώνει τη φανέλα, βεβαίως και να αμοιφθεί, βεβαίως και να δουλέψει. Κοιτάξτε να δείτε. Αλλά το κριτήριο σε πολλές περιπτώσεις. Δεν είπα ότι, προσέξτε, δεν είπα ότι δεν θα καλύπτονται τα έξοδα του, δεν είπα ότι θα καλύπτονται οι ανάγκες του σε αυτό που παρέχει. Αυτό, προσοχή. Μην παραξηγηθεί, σας είπα, είναι ανιδιοτελής η προσφορά, το τοποθέτησα για τις επιτροπές και τα συμβούλια και πολύ περισσότερο για τη συνταξιοδότηση. Τώρα για την άλλη, αν θέλετε, αιχμή δημοσιογραφική που αφήσατε, ο κόσμος θα κρίνει ποιοι είναι αυτοί που μπορούν και ποιοι είναι αυτοί που θα έρθουν, αν θέλετε, και ως ρεβανσιστές, γιατί εγώ δεν θέλω εκλογές ρεβανσισμού, σε καμία περίπτωση. Μάλιστα. Οι εκλογές και ο προεκλογικός αγώνας, αλλά και το αύριο, πρέπει να το τοποθετήσουμε σε άλλη βάση. Εγώ να σας ευχαριστήσω για αυτή την πρώτη σας παρουσία και κουβέντα που είχαμε εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Θα τα πούμε σίγουρα ξανά το επόμενο να είστε καλά, διάστημα. να είστε καλά, που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία. Εμείς ένα θέλουμε μόνο, να αλλάξει όψη το λουτράκι. Μας θλίβει αυτή η εικόνα. Και ποιος δεν το θέλει. Έτσι. Και ποιος δεν το θέλει. Μας θλίβει. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Μας θλίβει. Να είστε καλά, κύριε. Λοιπόν, και πάλι σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα στους τηλεθεατές. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, από τον κύριο Δημήτρη Στάμου, υποψήφιο δήμαρχο Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων. 10 και 4 η ώρα. Μένουμε εδώ. Να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσατε. Χάσαμε την αθλητική μας ενημέρωση από τον Βασίλη Δελή. Αύριο θα έχουμε περισσότερο υλικό. Καλή σας ημέρα.